Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο. Σήμερα, όπως βλέπετε, είμαστε πάλι Roblox μετά από πάρα πολλές μέρες. Καλά πλάκα κάνω, δεν είναι και πολλές. Και σκέφτηκα να μπούμε σε ένα χαλαρωτικό παιχνίδι σήμερα και όχι να φαρμάρουμε blocks fruits level για part 3, διότι ναι, από αυτά τα account φάρμαρα όλη μέρα χωρίς να κάνω βίντεο και πήγα δεύτερη θάλασσα. Και είναι στιγμή να το κάνουμε giveaway, οπότε γράψτε τα ονόματά σας στα comments και θα ανακοινώσουμε τον τυχερό μετά από λίγες μέρες. Λοιπόν, αυτό το παιχνίδι είναι ένα... Ποιος είναι αυτός πάλι ρε? Όχι, να μην ζωγραφίσει μαζί μου. Πρέπει να ζωγραφίσουμε τους friends μας και εγώ έχω ήδη ετοιμάσει να ζωγραφίσω έναν, αλλά θέλω να τον μαντέψετε όσο τον ζωγραφίζω. Λοιπόν, πρέπει να περπατάμε εδώ πέρα, λέει αυτός από εδώ. Έλεος! Πρέπει να περπατάμε πάνω και έτσι θα βάφουμε. Και εδώ είναι τα νούμερά μας, φτάνει μέχρι το 24. Και όπως βλέπετε θα ζωγραφίζουμε. Παιδιά, μετά από πάρα πολλή ώρα, εμένα κάτι μου λέει ότι έχει αρχίσει να παίρνει λίγο το σχήμα και πες να τον ξέρετε αυτό, να είστε subscriber του. Να ξέρετε, θα τον κάνω tag στον τίτλο, να ξέρετε, ή στην περιγραφή. Αλλά εγώ νομίζω ότι κάτι πάει τώρα να γίνει. Οπότε το ξανακάνω λίγο speed up, μπας και βρούμε κι άλλο στοιχείο για όσους δεν μπορείτε να το μαντέψετε. Παιδιά, μετά από πάρα πολλή ώρα, όχι και πάρα πολύ είπαμε, σίγουρα τώρα κάνει μπαμ, δεν πρόκειται να μην δεν το βρείτε. Δέστε απλά. Το ξέρω, ήδη πες να το βρήκατε. Κάνει full bam. Από το μαλλί, μόνο και μόνο από το μαλλί και το skin. Οπότε πάμε να το τελειώσουμε. Όχι παιδιά, νομίζω ότι το είδατε. Αυτός μόλις με έκανε join. Πω! Τι ατυχία ρε φίλε, μες στο βίντεο. Και παιδιά, αυτός να ξέρετε είναι ένας YouTuber. Και είναι ένας friend μου, είναι φίλος μου. Και νομίζω ήδη το είδατε, θα το βάλω και στο slow motion. Ναι, που θα το δείτε, το είχα σε slow motion, θα το βάλω στα edit.
Πω παιδιά, νομίζω ότι ήδη το βρήκατε. Τέλος πάντων, νάτος. Όπως βλέπετε το χρώμα. Ναι παιδιά. Οπότε δεν χρειάζεται πολύ. Θα το χρωματίσω μια γρήγορα. Εδώ πέρα λέω να μην το κάνω speed up, λίγο να δείτε κιόλας τις τελευταίες πινελιές. Και λίγο τα χέρια έμειναν και νομίζω είμαστε εντάξει. Βγήκε full ωραίο και ρεαλιστικό, εγώ μπορώ να πω. Α, δεν τελειώσαμε ρε. Και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε κάντε ένα like, κάντε ένα subscribe. Και αν θέλετε γράψτε το username σας για να κερδίσετε το giveaway ή να σας κάνω add στο Roblox, να σας κάνω friend για να σας ζωγραφίσω εδώ πέρα σε βίντεο. Και τα λέμε σε ένα άλλο βιντεάκι. Bye! Τα λέμε!